Χατζιπκέρης και ο Βασιλείου όρθιοι. Καλή κίνηση από τον Νέβες. Πέραντι στον Ηλία. Εξαιρετική προσπάθεια. Νέβες στην περιοχή. Φάουλ και συνάμα κίτρινη κάρτα. Πρέπει να είναι αυτή για τον ελπιδοφόρο τον Ηλία. Ποιος από πίσω. Το χέρι στην τσέπη και κίτρινη κάρτα για τον νεαρό αμυντικό του Ολυμπιακού. Κοιτάξτε εδώ, όμορφη προσπάθεια από τον Νέβες. Από πίσω υπάρχει η παράβαση. Δεύτερη κίτρινη κάρτα για ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού. Όσο σε καλό σημείο για τη Νέα Σαλαμίνα για να απειλήσει. Το σκηνικό μεταφέρεται στην εστία του Ολυμπιακού. Με τον Έλο Μάρι με το καλό αριστερό του πόδι. Είναι πλάγια φυσικά, ωστόσο να δούμε τι θα επιχειρήσει ο Γάλλος. Αυτό κάνει χαμηλά, γκολ, αυτό γκολ. Στο πόδι του Ιάκωβου Τσολακίδη. 2-1 παίρνει εκ νέου προβάδισμα η Νέα Σαλαμίνα στο 64. Και πανηγυρίζουν οι φίλοι της απέναντι. Χωρίς να απειλήσει καμιά από τις δύο ομάδες, η Νέα Σαλαμίνα παίρνει αυτό που θέλει. Το δεύτερο γκολ με τον Έλο Μάρι στην εκτέλεση του φάουλ. Ο Τσολακίδης από κοντά έστειλε την μπάλα στην εστία ζητά στο μάτς. Κοιτάξτε εδώ, σε γέλασε τον Λίνκοφ. Αυτό γκολ πρέπει να θεώνεται στον Τσολακίδη. Ολυμπιακός 1, Νέα Σαλαμίνα 2. Σε γέλασε τον τερματοφύλακά του ο Ιάκωβος Τσολακίδης. Και ο πανηγυρισμός από τον Μιχάλη τον Χατζιπκέρη.